Εδώ είναι μαζεύεται ο κύριος όγκος νερού από το νερό του οροπεδίου που μαζεύεται εδώ στον Αγιώρη το Φόνο ή στον Αγιώρη τη Μεσάδα που λέμε. Είναι οι εκβολές του νερού του οροπεδίου Λασιθίου. Από εδώ ξεκινάει και καταλήγει στο φράγμα του Αποστελέμη αυτή τη στιγμή. Είναι 20 πρώτου 2010, είναι η δεύτερη μέρα που έχει ανοίξει ο Χόνος. Η κοιλάδα είναι καταπράσινη καθώς φαίνεται, είναι μεγάλα πλατάνια, πρίνη, ασθένταμη.